Και η εμπειρία από το καρναβάλι ήταν... Είχαμε και έναν καιρό ο οποίος ήταν λίγο δύσκολος, κρύο. Καταρακτώδη βροχή. Ένα χάος. Δεν άκουγες τίποτα. Πέφτανε πράγματα, υπήρχε πρόβλημα ηλεκτροπληξίας, μπαίναμε μέσα. Και προσπαθούσες τώρα να είσαι μέσα και έξω ταυτόχρονα. Να έχεις το νου σου, να συντονίζεσαι. Δεν μπορούσες να συντονίσεις τίποτα. Απλά σε κάποια φάση το άρμα πήγαινε, η παρέλαση προχωρούσε και έπρεπε να γίνουν τα πλάνα. Και αν έβλεπες και τον Παναγιώτη πώς έτρεχε ή πώς έτρεχε όλο το συνεργείο από πίσω. Έχει πολύ πλάκα. Δηλαδή, ήμασταν όλο το συνεργείο. Ήταν μια ομάδα που έβλεπες να κινείται μέσα σε πάρα πολύ κόσμο. Ήταν λίγο σαν ντοκιμαντέρ. Το θυμάμαι πολύ όμορφα. Δύσκολα ωραίο ήταν. Αυτό νομίζω. Ευτυχώς, εγώ δεν ήμουν σε αυτά. Πάλι καλά, βοήθα Παναγιά μου που λέει και ο λαός.